Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Αυτή τη φορά θα κάνουμε ένα live κάνουμε το live για να απαντήσουμε στα ερωτήματα που μας έχετε στείλει στις ατομικές συνεδρίες που έχουμε κάνει όσο αφορά τις ερωτικές σχέσεις. Όταν κάνουμε όμως ανάλυση σε πλάνα σχέσεων, άρα δηλαδή τη συναριθμολογία, βλέποντας το ένα πλάνο του ενός ατόμου αλλά και το άλλο, και εκεί υπάρχουν κάποια ερωτήματα τα οποία θα έχουμε σημειώσει και πάνω σε αυτά θα συζητήσουμε και θα απαντήσουμε, γιατί μπορεί να σας ενδιαφέρουν και εσάς. Σίγουρα. Ένα από τα ερωτήματα τα οποία μας έχουν θέσει είναι αν αυτή η σχέση η οποία βρίσκονται θα έχει διάρκεια. Σαφώς και είναι ένα από τα ερωτήματα που απασχολεί τους περισσότερους από εμάς που βρισκόμαστε σε σχέση και όλοι αναρωτιόμαστε πόσο θα κρατήσει, αν θα κρατήσει και τα σχετικά. Επίσης, η επόμενη ερώτηση ήταν αν υπάρχει κάποια καρμική σχέση ανάμεσα στα δύο άτομα και αν βαραίνει κάποιον από τους δύο αυτό το κάρμα, αν υπάρχει καρμική σχέση ή καρμική υπόσχεση, σωστά? Αρχικά να ξεκινήσουμε με τον πιο βασικό αριθμό που ελέγχουμε ανάμεσα σε δύο άτομα για να δούμε πρωτίστως την ενέργεια μεταξύ τους και το τι φέρνει ο ένας τον άλλον, τι τους συνδέει, τι τους χωρίζει, τι φέρνει προκλήσεις και μαθήματα. Ένας από τους κύριους αριθμούς, γιατί η ανάλυση του πλάνου σε σύνδεση με το άλλο πλάνο του άλλου ατόμου δηλαδή είναι λίγο πιο περίπλοκη, αλλά παρόλα αυτά όμως ένας κύριος αριθμός ο οποίος ελέγχουμε είναι ο αριθμός ζωής του κάθε ατόμου. Για να σας βοηθήσουμε να ξέρετε πώς βρίσκουμε τον αριθμό ζωής, γιατί είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουμε, μέσα από την ημερομηνία γέννησης, για όσους δεν γνωρίζουν, προσθέτουμε την ημέρα, τον μήνα και το έτος γέννησης του ατόμου, μέχρι να βγάλουμε έναν μονοψήφιο αριθμό, από το 1 μέχρι το 9. Όταν ο αριθμός βγει 11, 22 ή 33, ή καμιά φορά έτσι λίγο πιο σπάνια και 44, κρατάμε αυτόν τον αριθμό γιατί είναι κύριος. Θα πρέπει να δούμε και τον αριθμό ζωής του άλλου ατόμου που μας ενδιαφέρει, κυρίως αν είναι σύντροφός μας, ή μπορεί να μας ενδιαφέρει να μάθουμε και τη σχέση μας με κάποιον συγγενή, με κάποιον φίλο, γιατί και αυτό παίζει ρόλο, παρόλο που στις συντροφικές σχέσεις είναι λίγο πιο έντονα τα πράγματα. Οπότε λοιπόν βγάζουμε δύο αριθμούς μέσα από αυτά. Όπως για παράδειγμα ο ένας αριθμός ζωής μπορεί να είναι το 5 και ο άλλος αριθμός ζωής να είναι το 8 του άλλου ατόμου. Ή να είναι κάποιος κύριος αριθμός, 11 ο ένας και ο άλλος να είναι 4. Εμείς εξετάζουμε τον αριθμό χώρια και το 5 και το 8. Ναι. Πρώτα βλέπουμε ξεχωριστά για τον κάθε αριθμό τι σημαίνει αυτό, τι ενέργειες έχει, τι σημαίνει να είμαι 5 και μετά τι σημαίνει για τον άλλο να είναι ένας άλλος αριθμός, για παράδειγμα 4. Έτσι. Αν το θέσουμε ως ένα παράδειγμα, επειδή αναφέραμε τώρα 5 και 4, τι μπορούμε να πούμε? Ότι ο αριθμός 5 τι αναζητάει? Ελευθερία και αλλαγές. Ενώ ο αριθμός 4 τι ζητάει? Σταθερότητα, ασφάλεια, ρουτίνα, ακριβώς, και ασφάλεια. Οπότε, από εκεί μόνο μπορείς να δεις αν μπορούν να ταιριάξουν ένα 5 με ένα 4. Μπορούνε, φυσικά και μπορούνε, εάν μπορεί ο ένας να προσαρμοστεί και στις διαθέσεις του άλλου. Θα είναι όμως δύσκολο κάτι τέτοιο για κάποιον ο οποίος, για παράδειγμα, δεν έχει δουλέψει σε ιδιαίτερο βαθμό με τον εαυτό του. Γιατί όταν το 4 βιώνει ανασφάλεια στις εναλλαγές που έχει ο άλλος, τότε καταλαβαίνετε ότι το 5 θα του είναι δύσκολο να το διαχειριστεί. Αντίστοιχα και το 5 που το 4 ζητάει ρουτίνα, του είναι δύσκολο να κρατήσει τη ρουτίνα, γιατί θέλει αλλαγές, θέλει περιπέτεια, θέλει φλερ το 5. Οπότε θα του είναι λίγο περίεργο να συνδεθεί με έναν άνθρωπο που είναι 4. Βλέπουμε λοιπόν εδώ σίγουρα ότι έχουμε πρόκληση σε αυτούς τους αριθμούς ανάμεσα. Τώρα θα μου πείτε, δηλαδή ένα 4 με ένα 4 ταιριάζει καλύτερα που έχουν κοινά βιώματα, κοινά μαθήματα? Όχι απαραίτητα. Δεν είναι απαραίτητα. Γιατί και η ρουτίνα ακόμα μπορεί να δυσκολεύσει τη σχέση. Γιατί και η ρουτίνα ακόμα μπορεί να φανεί πια. Είναι σαν να βρίσκεις ακόμα έναν ίδιο άνθρωπο σαν εσένα, οπότε είναι λίγο βαρετό. Είναι και λίγο καθρέφτη, σαν να βρίσκουμε τον ίδιο ακριβώς άνθρωπο με εμάς. Για κάποιους μπορεί να είναι ok, αλλά στις περισσότερες φορές ψάχνουμε αυτό που θα μας συμπληρώσει και όχι αυτό που θα μας υπενθυμίζει το ποιοι είμαστε. Τουλάχιστον έτσι λειτουργούν οι ερωτικές σχέσεις. Όσο αφορά τις φιλικές, ίσως ταιριάξει λίγο καλύτερα ένα 4 με ένα άλλο 4
Και όσο αφορά το οικογενειακό, νομίζω θα ήταν το ιδανικό να ξέρουμε ότι σκεφτόμαστε με τον ίδιο τρόπο και λειτουργούμε με τον ίδιο τρόπο μέσα στην οικογένεια. Στο ερωτικό κομμάτι, σαφώς και έχει μεγαλύτερη διαφορά και ανταπόκριση. Δεν έχει σημασία όμως μόνο ένας αριθμός, είναι και το αποτέλεσμα που προκύπτει. Και ο κάθε ένας θέλει ένα διαφορετικό ερέθισμα ή λειτουργεί τελείως διαφορετικά στο ερωτικό κομμάτι, διαφορετικά στο φιλικό και διαφορετικά στο ερωτικό κομμάτι. Να δούμε λίγο και τι σημαίνει κάθε σχέση, γιατί έχουμε διαφορετικούς τύπους σχέσεων που βλέπουμε μέσα από τη συναριθμολογία και αυτό καθορίζει και την ποιότητα της σχέσης, αλλά και τη διάρκεια που ίσως μπορεί να έχει ή το πόσο δύσκολη ή πόσο εύκολη μπορεί να είναι η σχέση. Ξέρετε οι περισσότεροι για τις δίδυμες φλόγες, το έχουμε ακούσει θεωρώ αρκετές φορές. Τι σημαίνει δίδυμη φλόγα? Σημαίνει ότι βρίσκω έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σχεδόν ίδιος με μένα, σαν να βλέπω την άλλη πλευρά του εαυτού μου, δηλαδή σύμφωνα με το τι εκδηλώνω εγώ, αν εκδηλώνω την υψηλή δόνηση, τη θετική πλευρά, ο άλλος εκδηλώνει την αρνητική. Και γίνεται ένα καθρέφτισμα του εαυτού μας. Οπότε, πόσο εύκολο είναι να αντιμετωπίσουμε τον εαυτό μας, να αντιμετωπίσουμε τα ελαττώματά μας, να αντιμετωπίσουμε τα σκοτάδια μας. Αυτό λοιπόν έχουμε να αντιμετωπίσουμε με μια δίδυμη φλόγα. Δεν είναι κάτι το οποίο το συναντάμε εύκολα. Κάποιοι έχουν έρθει με μια συμφωνία να το αντιμετωπίσουν, να έρθουν δηλαδή σε σύνδεση με τη δίδυμη φλόγα τους, κάποιοι άλλοι όχι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις τη δίδυμη φλόγα σου, έτσι. Και... θα πρέπει να είσαι πολύ έτοιμος, πολύ έτοιμος, γιατί είναι πολύ πρόκληση, πολύ μεγάλη πρόκληση. Αλλά σίγουρα όταν βρεθείς με τη δίδυμη φλόγα σου μπορείς να το ανακαλύψεις πάρα πολύ, το διαισθάνεσαι πάρα πολύ έντονα και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Το βλέπεις, το ξέρεις, το νιώθεις, λες ναι, αυτή είναι η δίδυμη φλόγα μου. Είναι και κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσαμε να πούμε σχέση αγάπης-μίσος, έλξης απόθυσης. Ναι, είναι τα δύο άκρα. Ναι, ακριβώς. Πολύ ακραίες οι σχέσεις στις δίδυμες φλόγες, αλλά εάν συναντήσεις τη δίδυμη φλόγα, τι σημαίνει αυτό? Ότι έρχεται μία απόφαση από το σύμπαν να σε οθήσει, να αλλάξεις και να πάρεις πάρα πολλά μαθήματα σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Δηλαδή σε σπρώχνει, γιατί η έλξη είναι τόσο έντονη που δεν μπορείς παρά να μην αντισταθείς σε αυτό και μέσα σε αυτό το κομμάτι τέλος πάντων να μπορέσεις να διαχειριστείς τα μαθήματα τα οποία έρχονται. Πέρα από τη δίδυμη φλόγα έχουμε και τις αδερφές ψυχές, έτσι. Η δίδυμη φλόγα, οι αδερφές ψυχές, μιλάμε για καρμική σχέση αλλά και για καρμικό χρέος, τα οποία είναι πολύ διαφορετικά. Θέλεις να πούμε ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στην καρμική σχέση και στο καρμικό χρέος? Ωραία, ναι. Μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό, θα το πω έτσι και κάπως παραδειγματικά για να καταλάβουμε ποια είναι η διαφορά, επειδή πολλοί το μπερδεύουν και θεωρούν ότι είναι το ίδιο πράγμα. Είναι η καρμική σχέση τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχουμε ξανασυναντηθεί στο παρελθόν και έχουμε δημιουργήσει κάρμα μεταξύ μας. Μπορεί ο ένας να έχει σκοτώσει τον άλλον. Μπορεί να έχουμε αδικήσει ο ένας τον άλλον, είτε σε κληρονομικά είτε σε κάποιο άλλο επίπεδο. Μία κατάσταση η οποία λοιπόν μας οδήγησε στο να δημιουργηθεί ένα κάρμα μεταξύ μας και ερχόμαστε τώρα να το επιλύσουμε. Να εισπράξουμε στην ουσία την αντίστοιχη συμπεριφορά από τον άλλον. Τώρα πάμε στο κομμάτι καρμικό χρέος για να μπορέσουμε να το διαχωρίσουμε. Το καρμικό χρέος λοιπόν τι είναι? Ας πούμε ένα παράδειγμα ότι σε μία προηγούμενη ζωή έχουμε συναντηθεί με ένα άτομο και κάτι του δώσαμε. Για παράδειγμα δανεικά, τίποτε άλλο. Του έδωσα δανεικά λοιπόν 100 ευρώ. Πεθαίνει εκείνος ο άνθρωπος και δεν μου επιστρέφει ποτέ τα δανεικά τα οποία του έδωσα. Όμως, επειδή αυτό μας μένει μέσα μας, δηλαδή έδωσα και δεν πήρα πίσω, αυτό το κουβαλάμε σαν αίσθηση, άσχετα αν σε αυτή τη ζωή δεν αναγνωρίζουμε ότι όντως, ότι ο λόγος που ζητάμε δηλαδή κάτι να μας δώσει συνεχόμενα, είναι απλά και μόνο γιατί κάτι του είχαμε δώσει και δεν μας το έχει επιστρέψει. Εδώ πέρα λοιπόν αναγνωρίζεις ότι υπάρχει ένα δέσιμο με έναν άλλον άνθρωπο, όμως δεν μπορείς να καταλάβεις το τι με δένει με αυτόν, τι με κατάει με αυτόν τον άνθρωπο. Υπάρχουν λοιπόν συμπεριφορές επαναλαμβανόμενες από τη στιγμή που χρωστάω αυτά τα 100 ευρώ σε προηγούμενη ζωή ως παράδειγμα στην Αρτέμιδα, σε αυτή τη ζωή, για να μπορέσω να ξεπληρώσω αυτό το κάρμα, αυτό το χρέος, συνέχεια αρχίζει και μου ζητάει και όλο της δίνω και της δίνω και της δίνω. Μπορεί να ξεπεράσουμε αξιακά αυτό το ποσό από την προηγούμενη ενσάρκωση,
Όμως στην παρούσα φάση, όσο να είναι, όλο δίνω. Και δεν καταλαβαίνω και για ποιο λόγο το κάνω, ενώ αντιλαμβάνομαι ότι δεν πρέπει να το κάνω, συνέχεια το δίνω σαν να πρέπει κάτι να με οθεί να το κάνω αυτό. Ναι. Υποτίθεται να ξεπληρωθεί το χρέος, αλλά επειδή δεν το γνωρίζουμε ότι πραγματικά υπάρχει χρέος και πόσο είναι αυτό το χρέος, γι' αυτό και συνεχίζεις να δίνεις ή να ζητάς αντίστοιχα. Φυσικά όχι μόνο σε υλικό επίπεδο, εννοώ δηλαδή σε χρήματα, μπορεί να είναι ακόμα και χρέος αγάπης. Δηλαδή να έχεις συνδεθεί με έναν άνθρωπο, τον οποίο το έχεις προσφέρει πάρα πολύ αγάπη σε μια άλλη ζωή, το έχεις προσφέρει μια υπέροχη ζωή, φροντίδα, τρυφερότητα, τα πάντα και εκείνος δεν ανταποκρίθηκε. Ή ήταν παγωμένος. Δεν επέστρεψε λοιπόν ποτέ την αγάπη. Αφού λοιπόν έρχονται σε αυτή τη ζωή, τότε υπάρχει ένα χρέος, δηλαδή ένα άτομο να μένει μέσα σε αυτή τη σχέση, ακόμα και αν το άτομο συνεχίζει να μην του προσφέρει κάτι πίσω, εννοώ δηλαδή να συνδέεται εκείνο ξανά με αγάπη, αλλά να περιμένεις συνεχώς κάτι να σου επιστρέψει. Και ενώ βλέπεις ότι αυτή η σχέση δεν είναι υγιής, να συνεχίσεις να μένεις εκεί, περιμένοντας μήπως και πάρεις κάτι πίσω. Αυτό λοιπόν είναι το καρμικό χρέος. Πάμε να πούμε και τη διαφορά ανάμεσα στην καρμική σχέση, όπου πάλι σε μία από τις προηγούμενες ζωές, σε μία από τις προηγούμενες ενσαρκώσεις ήμασταν πάλι μαζί. Ήμασταν έτοιμοι να πάμε σε γάμο για παράδειγμα, όμως για κάποιο λόγο αυτός ο γάμος δεν έγινε ποτέ. Αυτή η αγάπη δεν ολοκληρώθηκε, δεν πήγε ένα βήμα παρακάτω. Μπορεί να υπήρχαν και εμπόδια, έτσι. Κάποιος από τους δεν ήθελε, βρέθηκε ένας πόλεμος στη μέση. Συγγενείς, γονείς, πόλεμος, μετανάστευση, οτιδήποτε μπορεί αυτό να μας ανάγκασε να αποκοπούμε και να μην ολοκληρώσουμε αυτό που είχαμε στο μυαλό μας. Αυτό λοιπόν που προκύπτει είναι ότι σε αυτή την ενσάρκωση ερχόμαστε και ξαναβρισκόμαστε και για να ολοκληρώσουμε αυτό που δεν ολοκληρώθηκε τότε. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στην καρμική σχέση και στο καρμικό χρέος. Από την άλλη έχουμε την επόμενη ποιότητα σχέσης, οι οποίες είναι οι αδελφές ψυχές. Εδώ πάλι, όπως και στην καρμική σχέση ή στη σχέση καρμικού χρέους, μπορεί με έναν άνθρωπο να είμαστε είτε συγγενείς, είτε φίλοι, είτε σύντροφοι, σε οποιοδήποτε επίπεδο, ενώ οι δίδυμες φλόγες κυρίως αφορούν τις ερωτικές σχέσεις. Στις αδελφές ψυχές, λοιπόν, η σχέση είναι λίγο πιο εύκολη, γιατί δεν φέρνει απλά και μόνο κάρμα, αλλά φέρνει και μια υποστηρικτική ενέργεια του ενός απέναντι στον άλλον. Άρα έρχομαι, πέρα από το ότι θα σου ξυπνήσω τα μαθήματα που έχεις να δουλέψεις, ή το κάρμα που έχουμε έρθει να ολοκληρώσουμε, ή το χρέος που έχουμε έρθει να επιστρέψουμε, αλλά ταυτόχρονα όμως υπάρχει και υποστηρικτική δύναμη μεταξύ τους, γι' αυτό και θεωρείται και λίγο πιο εύκολη η σχέση μεταξύ των δύο που είναι αδελφές ψυχές. Οπότε είπαμε και τη δίδυμη φλόγα, αλλά και τις αδελφές ψυχές και ποια είναι η διαφορά. Όλα αυτά τα είδη λοιπόν μπορούμε να τα συναντήσουμε μέσα σε οποιαδήποτε σχέση, σε αυτή την ενσάρκωση, και σαφώς παίζουν ρόλο ανάλογα και τον δρόμο που έχει ο κάθε ένας σαν προσωπικό αριθμό. Το επόμενο κομμάτι το οποίο θέλαμε να αναφερθούμε, που μας ρωτούσατε συνέχεια, είναι το πόσο μπορεί να διαρκέσει μία σχέση. Σαφώς και μπορούμε να πάρουμε διαφορετικές πληροφορίες μέσα από τους αριθμούς, από ατομικό αριθμό, δεν αφορά έναν αριθμό για όλους το ίδιο. Θα πρέπει να εξεταστούν διάφορα κομμάτια, έτσι ώστε να δούμε και την διάρκεια που μπορεί να υπάρχει σε μία σχέση. Τα εμπόδια, την ποιότητα, το τι μπορεί να προσελκύσει, το πώς αντιλαμβάνει το κάθε ένα στην ερωτική έλξη, αλλά και την αγάπη μέσα σε μία σχέση. Δεν αντιλαμβάνονται όλοι οι αριθμοί τον όρο αγάπη και σχέση με τον ίδιο τρόπο. Για να πούμε ότι η ποιότητα της σχέσης, αν είναι δίδυμη φλόγα ή αν είναι καρμική σχέση ή αν είναι σχέση χρέους, που στο χρέος όταν υπάρχει απλά καρμικό χρέος, ξέρουμε ότι αυτό θα επιστραφεί ή δεν θα επιστραφεί και η σχέση θα κλείσει. Ότι δεν εξαρτάται από το τι σχέση είναι, ποια είναι η ποιότητα της σχέσης, για να κρίνουμε και ποια είναι η διάρκεια που θα έχει αυτή η σχέση. Γιατί μπορεί να είναι μια καρμική σχέση η οποία να κρατήσει, μπορεί να είναι δίδυμες φλόγες η οποία να κρατήσει, μπορεί να είναι αδερφές ψυχές που θα κρατήσει. Σίγουρα όμως, αν υπάρχει μόνο ένα καρμικό χρέος, αυτό γνωρίζουμε ότι όταν αυτό ξεπληρωθεί, η σχέση θα τελειώσει. Το ίδιο συμβαίνει και όταν έχουμε καρμική σχέση πολλές φορές, όχι πάντα. Δηλαδή, αν έχει κάποιος καρμική σχέση με κάποιον άλλο, αυτό μπορεί να προσδιορίζεται και το βλέπουμε μέσα στο πλάνο, μπορεί να είναι μόνο σε ένα μικρό χρονικό διάστημα που ενεργοποιείται τότε το κάρμα, οπότε συναντάμε αυτόν τον άνθρωπο,
κλείνει αυτός ο κύκλος, κλείνει και η σχέση, είτε έχουμε επιλύσει το κάρμα, είτε όχι. Τώρα, όσον αφορά τις αδερφές ψυχές, επειδή λειτουργούν υποστηρικτικά, πάλι υπάρχει μια περίπτωση να συναντηθούν για ένα χρονικό διάστημα. Συνήθως αυτή η σχέση μένει κιόλας μέσα στο συντροφικό κομμάτι, γιατί έχουμε βιώσει την υποστήριξη και το σπρώξιμο από αυτό το άτομο, αλλά δεν σημαίνει κιόλας ότι θα κρατήσει. Αυτό το βλέπουμε στη σύνδεση των αριθμών στο χρόνο, γιατί βλέπουμε και την προγνωστική αριθμολογία που εκεί φαίνεται αν συνεχίζει να υπάρχει η σχέση στην πορεία. Στις δίδυμες φλόγες είναι αρκετά δύσκολο να έχει διάρκεια αυτή η σχέση. Όχι ότι αυτό όμως αποκλείεται, δεν το αποκλείουμε ποτέ, αλλά μπορεί να υπάρχει διάρκεια μόνο στην περίπτωση που τα άτομα είναι αρκετά όρημα και συνειδητοποιημένα για να μπορέσουν να διαχειριστούν την ενέργεια που βγάζει αυτή η έντονη σχέση της δίδυμης φλόγας. Σε αυτή την περίπτωση μπορούν να ολοκληρωθούν και οι δύο και να παραμείνουν μαζί. Από εκεί πέρα όμως, συνήθως το μεγαλύτερο μέρος είναι πολύ έντονη και με πολύ μεγάλες προκλήσεις αυτή η σχέση, στις δίδυμες φλόγες, που έρχεται να μας οθήσει σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα να πάρουμε τα μαθήματά μας και να φύγει. Με πίκρα, με πόνο, όμως ο οποίος πόνος έρχεται να μας μεταμορφώσει. Σαφώς και οποιαδήποτε σχέση και να έχουμε από αυτές τις 4, έχουμε να πάρουμε ένα μάθημα. Υπάρχουν οι περιπτώσεις που παίρνουμε το μάθημα, αλλάζει όλο αυτό, αλλάζουμε ποιότητα και μπορούμε να παραμείνουμε μαζί, ή παίρνουμε το μάθημα και επιλύεται το καρμικό δέσιμο και πάει ο κάθε ένας στο δικό του δρόμο. Για να μπορέσεις να καταλήξεις κάπου, θα πρέπει να εξετάσουμε πάρα πολλά πράγματα. Το να δούμε απλά έναν δρόμο, το δικό σου και το δρόμο του οποιοδήποτε συντρόφου μας, δεν μπορούμε να έχουμε μια αποτελεσματική εικόνα. Εξετάζουμε διαφορετικές περιπτώσεις κάθε φορά. Εμείς σήμερα απλά θα κάνουμε μια μικρή αναφορά πάνω σε αυτό. Και στους αριθμούς και στο πώς λειτουργούν μέσα σε μια σχέση. Να πούμε πώς λειτουργεί ο καθένας και πώς λειτουργεί αντιμέτωπος σε μια σχέση με έναν άλλο αριθμό. Βέβαια, επειδή όπως καταλαβαίνετε, στο να αναλύσουμε το 1 με όλους τους αριθμούς, το 2 με όλους τους αριθμούς, το 3 με όλους τους αριθμούς κτλ. Είναι αρκετά δύσκολο, θα μας πάρει μια ολόκληρη μέρα. Οπότε γράψτε μας εσείς για ποιους αριθμούς σας ενδιαφέρει, για να μπορέσουμε να το πάρουμε ως παράδειγμα και να δούμε τους συγκεκριμένους αριθμούς, τι σημαίνει ο ένας σε σχέση με τον άλλο. Και αυτό που θα δούμε είναι πώς λειτουργούμε, τι προκλήσεις μπορεί να έχουμε μέσα σε αυτή τη σχέση, αλλά και τι σύνδεση. Εάν μπορέσουμε να κατανοήσουμε το γιατί λειτουργεί ο άλλος με αυτόν τον τρόπο και δώσουμε αυτό το χώρο, τότε μπορεί να είναι πάρα πολύ ωραία η σχέση μας. Αλλιώς θα είναι πρόκληση, δυσκολία και κατ' επέκταση, αν δεν κατανοήσουμε, να σημαίνει το τέλος. Και πριν φτάσουμε όμως σε αυτό το αποτέλεσμα, θα πρέπει να ανοίξουμε λίγο τα πεδία μας, Εμείς θα δώσουμε τις γενικές γνώσεις πάνω σε αυτό, όμως εσείς θα τα προσαρμόσετε ανάλογα την ποιότητα που εσείς γνωρίζετε ότι βρίσκεται ο κάθε ένας. Μία πληροφορία την οποία θα δώσουμε δεν σημαίνει ότι αυτό είναι και τέλος. Θα πρέπει να το προσαρμόσετε στις δικές σας εμπειρίες, το πώς βλέπετε κάποιες καταστάσεις. Αυτά τα οποία αναφέρουμε είναι πολύ περιληπτικά και πολύ σύντομα, δεν σημαίνει ότι ταυτίζονται με όλους τους ανθρώπους και όλες τις καταστάσεις. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό έτσι ώστε να μην το κάνουμε γενικό. Είμαι 4, είναι 4, οπότε και οι δύο έχουμε την ίδια ζωή. Από άλλον αριθμό προκύπτει ο δικός μου δρόμος, από άλλο αριθμό προκύπτει ο δρόμος της Μοσκούλας. Οπότε εκεί πέρα εξετάζουμε διαφορετικά. Είναι μια γενική εικόνα, είναι σαν να λέμε ποιο είναι το όνομά σου. Το επίθετο όμως εξετάζεται από άλλα στοιχεία, τα οποία δεν θα τα αναλύσουμε, τουλάχιστον όχι σε αυτό το live. Κοίταξε όμως, δεν θα αναιρέσουμε σίγουρα και το ότι ο κάθε αριθμός που έχουμε, δηλαδή έχεις εσύ το 4, έχω και εγώ το 4 και οι δύο σίγουρα ως 4 αναζητάμε την ασφάλεια, την εμπιστοσύνη, το να νιώθουμε συναισθηματικά κυρίως ασφαλείς μέσα στη συντροφική σχέση. Ναι, αυτά είναι τα στάνταρ που υπάρχουν. Ναι. Τα υπόλοιπα είναι οι λεπτομέρειες. Ναι. Τα στάνταρ για τους αριθμούς που τίποτα δεν το αλλάζει. Αρχικά είσαι 1. Τι σημαίνει το 1? Σημαίνει άτομο το οποίο είναι ανεξάρτητο. Είναι άτομο το οποίο θέλει το χώρο του, δεν ζητάει εύκολα βοήθεια. Πάμε στο 5, τι σημαίνει? Το 5 γενικότερα είναι λίγο πιο φιλελεύθερο, του αρέσει να είναι πιο ελεύθερο πνεύμα.
δεν του αρέσει να το περιορίζεις, οπότε θέλει να είναι λίγο πιο ανεξάρτητο, θέλει ας πούμε να ορίζει εκείνος την αρχή και το τέλος και το πώς θα κατευθυνθούν τα πράγματα. Σε καμία περίπτωση δεν του βάζεις φραγμούς. Επίσης, του αρέσουν πάρα πολύ αλλαγές. Βαριέται τη ρουτίνα. Βαριέται εύκολα. Εάν, ας πούμε, μέσα στη σχέση δεν μπορείς να του δώσεις αλλαγές του 5, κάποια στιγμή θα βαρεθεί, θα κουραστεί και είτε θα φύγει, είτε την αλλαγή θα τη βρει αλλού. Χωρίς να το ορίσουμε το τι σημαίνει αλλού. Έτσι. Αλλά τα 5 θέλουν αλλαγές, θέλουν περιπέτεια, θέλουν να μην εγκλωβιστούν μέσα σε μια σχέση. Όπως επίσης και το 1 δεν θέλει και τόσο πολύ να προσκοληθεί μέσα σε μια σχέση. Θέλει το χώρο του, θέλει το χρόνο του. Αν μπορέσει λοιπόν ο ένας να καταλάβει ποια είναι η ανάγκη του άλλου, αυτό μπορεί να βοηθήσει τη σχέση. Γιατί αν το πάρουμε και λίγο ως σύνδεση, το 1 συν το 5 μας κάνει αριθμό σχέσης 6. Έχουμε αναφέρει έτσι και σε βίντεο πώς βλέπουμε τον αριθμό σχέσης. Το 6 λοιπόν σημαίνει ότι μπορούμε να βιώσουμε και την αγάπη, τη φροντίδα μεταξύ μας, αν σεβαστούμε ο ένας το χώρο του άλλου, χωρίς να προσπαθήσουμε να ελέγξουμε τη σχέση, ή αλλιώς να φτάσουμε στον έλεγχο και στον διαχωρισμό. Οπότε από εμάς εξαρτάται, φυσικά με όλα τα υπόλοιπα που βλέπουμε μέσα από το πλάνο, αλλά σε ένα γενικό επίπεδο για το 1 και για το 5. Βέβαια, να συμπληρώσω πάνω σε όλο αυτό, το ότι θα πρέπει να καταλάβουμε και με ποιο τρόπο αγαπάει ο καθένας. Αν εσύ σαν αριθμός 1 και εγώ σαν αριθμός 5, για παράδειγμα, εσύ έχεις ανάγκη τα ωραία λόγια και εγώ σαν 5 έχω ανάγκη τη φροντίδα μέσω του μαγειρέματος. Εγώ περιμένω ότι θα μου μαγειρέψεις ερχόμενο σπίτι και εσύ περιμένεις να σου κάνω ένα κοπλιμέντο για να μου μαγειρέψεις. Εδώ πέρα έχουμε μία έλλειψη επικοινωνίας και κατανόησης, οπότε βρισκόμαστε σε μία διαφορετική δόνηση από αυτή που θα έπρεπε, οπότε είναι και δεν έχει αποτέλεσμα. Θα πρέπει λοιπόν να είμαστε και λίγο πιο παρατηρητικοί στις ανάγκες του άλλου. Θα πρέπει να δω με ποιον τρόπο αγαπάει ο σύντροφός μου, με ποιον τρόπο έλκεται από εμένα, ποια είναι η δική του ανάγκη. Δεν βάζουμε προτεραιότητα την ανάγκη του άλλου, όμως σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να την αμφισβητούμε. Το 1 έχει την τάση λίγο να κοιτάει λίγο προς τον εαυτό του, είναι αρχή όλων, οπότε δεν γνωρίζει και πολλά πράγματα. Θέλει την προσοχή. Το 5 δεν του αρέσει να του λες πρόσεξέ με. Θα πρέπει με τη δική του λογική να πάρεις αυτό που εσύ ζητάς, αλλά όχι άμεσα, με έμεσο τρόπο. Πάμε να δούμε λιγάκι και το 1 μαζί με το 4. Για το 1 τα είπαμε πριν. Λίγο προσοχή, θα ήθελα να πω το 1, ότι σαν αριθμό συνδέεται με την αρσενική ενέργεια και με το εγώ. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μπορεί να παίρνει το 1 την αρχηγική θέση μέσα στη συντροφικότητα ή την αρσενική ενέργεια. Που αρσενική ενέργεια σημαίνει ανεξαρτησία, σημαίνει αυτονομία, ενώ έρχεται λίγο σε σύγκρουση με τη θηλυκή ενέργεια, η οποία έχει να κάνει με τη δεκτικότητα και με το ότι ζητάω να με υποστηρίξουν, να λάβω βοήθεια κτλ. Οπότε χρειάζεται λίγο να ισορροπήσει αυτή την κατάσταση. Το 4, από την άλλη, είναι ένας αριθμός ο οποίος ζητάει τη συναισθηματική ασφάλεια, αργεί να συνδεθεί, αργεί να εμπιστευτεί, μπορεί να μείνει σταθερός μέσα στη σχέση, έχει ανάγκη τη ρουτίνα γιατί του δημιουργεί ασφάλεια, οπότε εάν εμπιστευτεί, εάν νιώσει ασφάλεια, τότε ξεκλειδώνει και αυτό σημαίνει ότι αρχίζει και ανοίγεται συναισθηματικά. Γιατί τα 4 δεν ανοίγονται εύκολα συναισθηματικά, είναι λίγο πιο κλειστά, είναι λίγο πιο τετράγωνα. Ναι, είναι λίγο πιο τετραγωνισμένα. Ακριβώς. Τα βάζουν σε κουτάκια. Θα πρέπει να του δώσεις κάτι, το δικό του κλειδί για το δικό του κουτάκι. Διαφορετικά το πελαγώνεις, το αναστατώνεις και άμα δεν νιώσει την ασφάλεια θα σου φύγει. Ναι. Μην προκαλέσεις, ας πούμε, ένα 4, να του προκαλέσεις ζήλια, να του παίξεις παιχνίδι για να νομίζει ότι θα με χάσει, οπότε θα τον έλξω περισσότερο. Δεν λειτουργεί αυτό στο 4. Μόλις κλονιστεί η ασφάλειά του, το πιο πιθανό είναι να φύγει. Δεν θέλει να κλονιστεί η ασφάλειά του. Χρειάζεται να νιώθει ασφαλής. Ενώ με το 5 μπορείς να παίξεις παιχνίδι
για να του προκαλέσεις λιγάκι και την ζήλια ή την έλξη. Στο 4 αυτά δεν χωράνε όμως. Στο 5 αν δώσεις ελευθερία μπορεί να γίνει ηφαίστειο, μπορεί να το τρελάνεις. Είναι αυτό το οποίο το δεσμεύει περισσότερο. Του αλλάζεις και λίγο. Ναι. Παίζεις. Έχει το 1 συν το 4 μας κάνει 5, που σημαίνει ότι στο σύνολό της αυτή η σχέση έχει την ανάγκη της ελευθερίας. Άρα πέρα από το να είμαστε μαζί και να υπάρχει αυτή η ασφάλεια, χρειάζεται όμως να λαμβάνεται και καθένα στο χώρο του, Ναι. αλλά και κάποιες φορές να γίνονται κάποιες αλλαγές πιο πολύ για να μην υπάρξει η ρουτίνα η οποία μετατρέπεται σε βαρεμάρα. Γενικότερα δείχνει ότι παραβιάζονται και όρια μέσα σε αυτή τη σχέση. Γιατί θα μπορούσε να πούμε ότι παραβιάζονται κάποια όρια, λόγω του ότι το ένα είναι λίγο πιο αυταρχικό από μόνο του και το 4 λίγο πιο φοβισμένο, νιώθει περισσότερη ανασφάλεια. Οπότε αν αυτές οι δύο ενέργειες δεν είναι στο σωστό ρυθμό τέμπο, εκεί πέρα υπάρχει παραβίαση. Θα πρέπει να εξετάσουμε πολλά άλλα κομμάτια για να είμαστε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Σε γενικά πλαίσια όμως είναι αυτό. Θα πρέπει λίγο να δώσουμε χώρο και χρόνο ο ένας στον άλλον, έτσι ώστε να κρατήσουμε μια αλφα ποιότητα. Θα πούμε έτσι κι αλλιώς σε λίγο πώς λειτουργούν ερωτικά ο κάθε αριθμός, ώστε να δείτε και αυτό το κομμάτι. Για να το θέσουμε λίγο πιο σωστά, θα έλεγα, αν μου επιτρέπεις, τι πρέπει να νιώσει για να συνδεθεί ο κάθε αριθμός. Ναι. Οπότε, για να του ανάψει το ερωτικό κομμάτι. Κάτι ήθελα να συμπληρώσουμε εδώ πέρα, που αν βλέπουμε μέσα από τις ημερομηνίες γέννησης, αν ο άλλος είναι το καρμικό μου τέρι, αν θα παντρευτώ μαζί του κτλ. Για να δούμε, επειδή μας έχουν ερωτήσει μέσα σε ατομικές συνεδρίες, εάν με έναν άνθρωπο είναι να παντρευτούμε, να ζήσουμε μαζί, να κάνουμε παιδιά, οτιδήποτε, αυτό αρχικά θα πρέπει να το ερευνήσουμε με πάρα πολλούς τρόπους. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να γνωρίζουμε ημερομηνίες γέννησης και των δύο ατόμων, ονοματεπώνυμο και των δύο ατόμων. Αν δίνεται και την ώρα γέννησης των δύο ατόμων, ακόμα καλύτερα. Αν δεν το έχουμε, δεν χρειάζεται απαραίτητα, προαιρετικά όμως ναι. Επίσης, να δημιουργήσουμε το πλάνο, να ξέρουμε ημερομηνίες ή έστω έτος γνωριμίας με αυτό το άτομο και ίσως και ποιο έτος σκοπεύουν να παντρευτούν, αν έχει προγραμματιστεί κάτι τέτοιο ή όχι. Οπότε είναι μία μελέτη που θα πρέπει να γίνει για να μπορέσουμε να γνωρίζουμε αν ναι, υπάρχει αυτή η υποδομή να παντρευτούμε με έναν άνθρωπο ή όχι. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι το σημερινό live επικεντρώνεται πάρα πολύ στις ερωτικές σχέσεις, κυρίως στις ερωτικές σχέσεις, στις καρμικές σχέσεις και το πώς, αν εγώ γνωρίσω έναν χ αριθμό, πώς μπορώ να ξυπνήσω τον δικό του ερωτισμό απέναντί μου. Δεν θα λέγαμε ότι είναι χειριστικός τρόπος, αλλά πιο πολύ το τι χρειάζεται να κάνω για να κερδίσω την προσοχή ενός αριθμού. Οι αριθμοί μιλάνε για τα πάντα. Για τα πάντα. Μπορείς να πάρεις πληροφορία, ακόμα και αν είναι η κατάλληλη ημέρα, να πάω να κλείσω μια συμφωνία, μια νέα δουλειά, να λύσω κάτι προσωπικό μου με τη μητέρα μου, με την αδερφή μου, με τη γυναίκα μου, το τι δρόμο θα έχει το παιδί μου που γεννήθηκε αυτή την ημέρα. Μπορείς να πάρεις πάρα πολλές πληροφορίες. Πότε να αλλάξω κάτι, αν να μετακομίσω και πότε. Πότε να μιλήσω, ποιες είναι οι κατάλληλες ημερομηνίες για να μιλήσω με έναν σύντροφο, για να επιλύσουμε κάποια θέματα τα οποία υπάρχουν. Ωραία, πώς λειτουργούν ερωτικά λοιπόν οι αριθμίες. Κυρίως έτσι στους άντρες, πώς λειτουργούν απέναντι στις γυναίκες, αλλά φυσικά έτσι και ανταποκρίνεται αυτό και στις γυναίκες αντίστοιχα. Πώς λειτουργούν μεμονωμένα οι αριθμοί. Να τους αναλύσουμε όλους, από το 1 μέχρι και το 9 και θα μιλήσουμε ίσως και για κάποιους μάστερ αριθμούς, το 11, το 22 και το 33. Το 1 λοιπόν. Το 1 γενικότερα είναι ο κυνηγός. Του αρέσει η πρωτοβουλία. Δεν του αρέσει να του τραβάς την δική του ενέργεια, γιατί μπορεί να παγώσει το εγώ του. Αν παγώσει το εγώ του, έχεις χάσει το παιχνίδι. Άφησε τον ελεύθερο, άφησε τον να κάνει... να είναι ο κυνηγός, εκείνος θα πρέπει να κινήσει το παιχνίδι, μην τον ευνουχίσεις. Αν θες να πας παρακάτω με τον αριθμό 1, μην τον ευνουχίσεις. Αυτή είναι η συμβουλή μας. Αλλά και στη γυναίκα, αντίστοιχα, το 1, της επιτρέπει ο σύντροφός της να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες. Της αρέσει να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες. Ούτως ή άλλως υπάρχουν και γυναίκες που έχουν ανεβασμένη την αρσενική ενέργεια με την άποψη, ενώ είναι θηλυκότατες, έχουν πιο δυναμικό χαρακτήρα. Οπότε και να μην τις επιτρέπει ο σύντροφός της,
είναι από μόνη της ότι ναι, θα πάρω πρωτοβουλία, σωστά. Είναι τόσο δυναμικές. Μπορεί να τις αφήσει και ο σύντροφος, ok, κάντο, αλλά και από μόνες τους, αφού μιλάμε για αριθμό 1, είναι λίγο πιο εκρηκτικές, θα το έλεγα. Τώρα, ο αριθμός 2, αριθμός ζωής 2, πώς λειτουργεί μέσα στις ερωτικές σχέσεις και τι χρειάζεται για να ανάψει, για να συνδεθεί, ερωτικά κυρίως. Τότε μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ανάγκη το συναίσθημα. Χρειάζεται να νιώσει σύνδεση, να νιώσει συναίσθημα, να νιώσει τρυφερότητα, να νιώσει την αγκαλιά, το χάδι, για να μπορέσει να λειτουργήσει και στο ερωτικό κομμάτι. Εδώ λοιπόν έχουμε καθαρά αυτό. Επειδή όμως έχει την τάση λίγο το 2 να προσκολάται, χρειάζεται να έχει και ένα μέτρο εκεί πέρα, δηλαδή να μην μπαίνει full μέσα στη σχέση και να βιώνει την προσκόλληση. Ο εραστής της ψυχής κοινός και ότι λειτουργεί κυρίως με το συναίσθημα και την ενότητα. Όσο περισσότερα δίνεις στον αριθμό 2, τόσο περισσότερο θα κολλάει. Όσο πιο δίπλα του είσαι. Το οποίο είναι βέβαια, όπως είπαμε, πάντα χρειάζονται πάντα ένα μέτρο και γι' αυτό κοιτάμε και ποια είναι η ενέργεια του αριθμού για να δούμε πότε ξεπερνάει το μέτρο και το όριο και περνάει σε ένα άλλο κομμάτι το οποίο είναι, για παράδειγμα, η προσκόλληση, η υπερβολική ελευθερία, ανάλογα τον αριθμό. Το 3 είναι από τους αριθμούς που μπορεί να βαριέται εύκολα. Του αρέσουν να έχει διαφορετικούς ρόλους. Δεν του αρέσει να πηγαίνουν τα πράγματα ευθεία. Γι' αυτό δεν είναι ζωή. Του αρέσουν τα ανεβοκατεβάσματα. Και παιδικότητα, φλερ, του αρέσουν τα λόγια. 3 θέλει λόγια, θέλει επικοινωνία. Πολλές φορές μπορεί να ξεκινάει η επικοινωνία με ένα 3 και πριν ακόμα το ζευγάρι έρθει κοντά. Δηλαδή, αν μπορέσεις να λειτουργήσεις εγκεφαλικά και να δημιουργήσεις το πεδίο από πριν, στο 3, αυτό θα το βοηθήσει να ανοιχτεί περισσότερο όταν θα έρθει σε συνάντηση μαζί του. Του αρέσει πάρα πολύ ο πειραματισμός. Πρώτα πρέπει να παίξει με το μυαλό του και μετά με τα υπόλοιπα. Έτσι τον έχεις κερδίσει. Το 3 είναι δικό σου. Και είναι και τέχνη για το 3 ο έρωτας, έτσι. Δεν αρκεί δηλαδή απλά να κάνουμε έρωτα, αλλά χρειάζεται να γίνεται με μια λειτουργία τέχνης όλο αυτό. Ενώ το 4 αντίθετα δεν του αρέσει ο πειραματισμός τόσο πολύ. Θα έλεγα ότι πριν κάνει το οτιδήποτε θα πρέπει να νιώσει την ασφάλεια. Πρέπει μέσα στο τετράγωνο κουτάκι που έχει χτίσει να νιώσει ότι όλα είναι καλά και από εκεί και πέρα μπορεί να δώσει την απόλυτη αφοσίωση. Θα φύγει μόνο όταν νιώσει την ανασφάλεια, όταν νιώσει ότι το κοροϊδέψεις και παίζεις μαζί του. Το 4 γενικότερα είναι από τους πιστούς αριθμούς, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να γίνει και ενοχικός, αλλά και να σου φύγει όταν... Να κλειστεί, να παγώσει, και αν φύγει το 4, δεν είναι εύκολο να ξαναγυρίσει, γιατί πλέον έχει αποστασιοποιηθεί, παίρνει πλέον απόσταση. Το 5 είναι κάτι ενδιάμεσα, σαφώς και κουβαλάει τις ενέργειες όλων των προηγούμενων αριθμών τους. Ο κάθε αριθμός κουβαλάει όλα τα προηγούμενα, συν κάτι επιπλέον. Το 5 λοιπόν δεν δεσμεύεται εύκολα. Θέλει να νιώθει την ελευθερία. Αν του στερήσεις την ελευθερία, τον έχεις απομακρύνει για τα καλά. Είναι ο πιο πικάδικος αριθμός, θα λέγαμε. Δεν του αρέσει να το περιορίζεις, του αρέσει να εξερευνεί διαφορετικά μονοπάτια του έρωτα. Βαριέται εύκολα. Οπότε ή θα δημιουργήσεις εσύ τις αλλαγές μέσα στη σχέση με το 5 για να το κρατήσεις, ή θα τις αναζητήσεις τις αλλαγές αλλού. Αυτό είναι το 5. Γι' αυτό και τα πεντάρια πολλές φορές τα θεωρούμε άπιστα. Όχι γιατί πραγματικά μπορεί να είναι άπιστο ένα πεντάρι, αλλά γιατί όταν δεν του προσφέρεις εσύ τις αλλαγές θα τις αναζητήσει κάπου αλλού. Θέλει περιπέτεια, θέλει φλερ, θέλει επικοινωνία, θέλει αλλαγές το 5. Και θέλει και ελευθερία. Οπότε αν πας να το εγκλωβίσεις, τόσο αντιστοίχως θα προσπαθεί να ξεφύγει και να αποδείξει στον εαυτό του ότι είναι ελεύθερος, αλλά με λάθος τρόπους. Το 6 είναι ο πιο ρομαντικός αριθμός, θα λέγαμε. Γενικότερα του αρέσει η ειρεμία, η κτητικότητα και... Κτητικός μπορεί να γίνει, ναι, όχι του αρέσει η κτητικότητα, αλλά ναι, θέλει να ανήκει όμως, οπότε ναι, μπορεί να γίνει. Και είναι υπερβολικά τρυφερός. Εντάξει, το 6 νομίζω ναι, είναι πάρα πολύ γλυκό, πάρα πολύ τρυφερό, είναι το πιο ήρεμο. Θέλει τη σύνδεση, θέλει την αγάπη, θέλει την φροντίδα, θέλει την τρυφερότητα το 6,
Αλλά ναι, μπορεί σε έναν αρνητικό βαθμό, επειδή προσπαθεί να ελέγξει τα πράγματα, να γίνει εκθετικό. Αυτό. Αλλά κατά τα άλλα όμως είναι ο αριθμός που λέμε ότι είναι της οικογένειας. Η ολοκλήρωση πάνω σε αυτό, μαμά, μπαμπάς, παιδί. Ναι. Η δέσμευση. Σε αντίθεση με το 7, το οποίο δεν δείχνει εύκολα τα συναισθήματά του. Ούτε τις σκέψεις του. Ναι, πραγματικά. Βγάζει κάτι το πιο μυστηριακό, θα έλεγα. Ντροπή, ταμπού, λίγο πιο κλισέ, πιο περιορισμένο, να το λέγαμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι υπάρχουν και εξαιρέσεις, εννοείται, αλλά το 7 γενικότερα είναι ο πιο δύσκολος αριθμός της ερωτικής έλξης. Είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις τι έχει στο μυαλό του, τι έχει στη σκέψη του, πώς λειτουργεί στα συναισθήματά του και δεν ανοίγεται εύκολα, δηλαδή κάνεις υπερπροσπάθεια λιγάκι να το καταλάβεις. Μπορώ να πω ότι τα εφτάρια μπορούν να καταλάβουν πολύ εύκολα τα εφτάρια, γι' αυτό και συνδέονται ίσως πιο εύκολα, γιατί μπορεί να καταλάβει ο ένας τον άλλον. Το εφτάρι δεν θέλει να προσπαθήσεις να του επιβάλλεις να σου πει τι νιώθει, τι αισθάνεται, τι θέλει, τι σκέφτεται. Δεν θα πας δηλαδή σε ένα εφτάρι και θα του πεις τι νιώθεις για μένα. Όχι, δεν μπορεί. Ή τι έχεις, γιατί είσαι έτσι σήμερα, γιατί αυτός ο ίδιος ο άνθρωπος, το 7 δηλαδή, θα απομακρυνθεί ακόμα περισσότερο. Οπότε, όταν δεν είναι καλά, του δίνεις το χρόνο του για να επανέλθει. Και όταν επανέλθει θα είναι μια χαρά πραγματικά. Και τις περισσότερες φορές υπάρχει παρεξήγηση στα 7, γιατί νομίζουν ότι κάτι έχει με τον σύντροφό του, με τον σύντροφό του, το 7, αλλά δεν έχει να κάνει καθόλου. Μπορεί να τα έχει με τον εαυτό του, μπορεί να τα έχει να κάνει με τη ζωή του. Απλά έτσι όπως συμπεριφέρεται δίνει το λάθος μήνυμα και ο άλλος νομίζει ότι κάτι δεν πάει καλά στη σχέση. Ενώ μετά ξανά επανέρχεται και όλα είναι μια χαρά, με λιγάλα. Ενώ αν θέλει κάτι πιο δυναμικό, εννοείται πως πηγαίνει στον αριθμό 8, όπου είναι ο κυρίαρχος, του αρέσει πάρα πολύ ο έλεγχος, έχει περισσότερο πάθος, δίνεται. Πάθος, ναι. Γενικότερα είναι του αρέσει πάρα πολύ η επιβεβαίωση, οπότε θέλοντας και μη θα σε κυριαρχήσει εκείνος για να πάρει μια επιβεβαίωση. Έχει την ανάγκη της υλικής ασφάλειας εδώ και είναι και το σεξ, οπότε αυτό σημαίνει ότι θέλει και επιβεβαίωση μέσα από την ερωτική ενέργεια. Άρα είσαι μαζί μου στο κρεβάτι, αυτό σημαίνει έρχεσαι δηλαδή μαζί μου σε συνοπτική επαφή, επιβεβαιώθηκα. Είναι ο τρόπος να επιβεβαιωθεί το 8. Ενώ σε κάτι λίγο πιο τρυφερό θα λέγαμε, πιο ρομαντικό, είναι ο αριθμός 9. Είναι πιο ευαίσθητος. Δεν το κατέχει επιθυμία της επαφής όμως. Δηλαδή είναι από τους αριθμούς που είναι το κάνω γιατί η προτεραιότητά μου είσαι εσύ, το κάνω για εσένα, μου αρέσει η ολοκλήρωση, μου φτάνει που είμαστε μαζί, μου φτάνει που με αγαπάς. Δεν είναι από τους αριθμούς όπου θα κυνηγήσουν την περισσότερη σωματική επαφή. Θα έρθει σε σωματική επαφή απλά για να προσφέρει στο σύντροφό του την ευχαρίστηση. Όχι γιατί υπάρχει από πίσω η επιθυμία προς τον σύντροφό του. Για εκείνον περισσότερο η ονειρική σχέση βρίσκεται στη φαντασία και όχι τόσο μέσα στην ύλη. Άρα αν συνδεόμαστε πνευματικά και καταλαβαίνουμε ο ένας τον άλλον, δεν έχει την ανάγκη να το εκφράσει με έναν διαφορετικό τρόπο, κυρίως μέσα στην ύλη. Δεν χρειάζεται, δεν νιώθει ότι πρέπει να αποδείξει κάτι. Άρα έχεις ανάγκη την επαφή, θα σου το προσφέρω, αλλά από τη διάθεση της προσφοράς. Αυτό λέει δηλαδή το 9. Έχουμε ολοκληρώσει τους αριθμούς γενικότερα, έτσι σαν οι αριθμοί με τίτλους θα το έλεγα, όσο αφορά το πώς μπορείς να συνδεθείς ερωτικά. Ναι. Μετά από αυτούς τους αριθμούς, λοιπόν, θέλουμε να αναφερθούμε και πάνω στους master αριθμούς, όπως είπαμε από την αρχή, το 11, το 22 και το 33. Οπότε θα αναφερθούμε τώρα στο 11. Ναι, μεν κάνει 2, αλλά είπαμε ότι όταν είναι master αριθμοί, τους διαβάζουμε ως έχουν. Οπότε το 11 γενικότερα θα λέγαμε ότι δεν κάνει έρωτα. Μια ματιά είναι αρκετή. Με μια ματιά δεσμεύεσαι με αυτόν τον άνθρωπο. Θα λέγαμε, ναι, είναι ο έρωτας με την πρώτη ματιά. Όταν συναντάς αυτόν τον αριθμό, οπότε ένα βλέμμα είναι αρκετό. Και πάμε στο 22, που του αρέσει να χτίζει τη σχέση σιγά σιγά, σαφώς και αναζητάει και την ασφάλεια, αλλά θέλει η σύνδεση αυτή να λειτουργήσει ως κάτι ανώτερο. Όχι απλά να παραμείνει η σχέση στο πρακτικό κομμάτι,
αλλά να δημιουργηθεί, να χτιστεί ακόμα και μια αυτοκρατορία μέσα από αυτή τη σχέση. Γι' αυτό έχει και την ανάγκη να χτίσει γερά θεμέλια με τον σύντροφό του. Σε αντίθεση με το 33, όπου ο έρωτας είναι πράξη. Ο 33 είναι πράξη αγάπης. Είναι πράξη αγάπης, πραγματικά. Είναι το εγώ, και το εμείς και όχι το εγώ. Ναι, είναι το εγώ. της δέσμευσης, το εμείς, είναι το ολόκληρο και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, πέρα τους αριθμούς πώς λειτουργεί ο κάθε ένας στο ερωτικό κομμάτι, είναι πάρα πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι πρέπει να μπαίνουμε στη θέση του αλλονού και να κατανοούμε και τις δικές του ανάγκες και να μην βάζουμε προτεραιότητα τις δικές μας ανάγκες πέρα του αλλονού. Είμαστε εμείς. Επιλέγω να είμαι σε μία σχέση, σε σέβομαι, σε θαυμάζω, θέλω να είσαι καλά, αλλά να είμαι και εγώ καλά. Ούτε πιο κάτω, ούτε πιο πάνω, να είμαστε ίσοι. Αυτό είναι το ιδανικό. Και αν καταφέρουν οι αριθμοί να φτάσουν στην υψηλή δόνησή τους, θα ολοκληρώσουν την σχέση τους με όποιον αριθμό και να βγάζουν σαν αποτέλεσμα. Ο σεβασμός είναι το α και το ω και η υψηλή δόνηση κάθε αριθμού. Και είναι εντάξει αν δεν μπορείς να διαχειριστείς την ποιότητα ενός αριθμού. Σαφώς. Αυτό δεν είναι ο κατάλληλος για σένα, γιατί δεν μπορείς να το διαχειριστείς. Αν δεν μπορείς να διαχειριστείς την ελευθερία του 5, το συναισθηματικό δέσιμο του 2, την ανεξαρτησία του 1, την τρυφερότητα και την οικογένεια που θέλει να δημιουργήσει το 6, ή τη μοναχικότητα του 7 για παράδειγμα, τότε μπορείς απλά να μην χρειάζεται να είσαι με αυτόν τον άνθρωπο και να επιλέξεις κάτι διαφορετικό. Γιατί υπάρχει αυτή η τάση στη σχέση μέσα, μα πώς θα τον αλλάξω. Αν ο άλλος είναι αυτό, δεν μπορείς να τον αλλάξεις, αλλά θέλεις να εκδηλώνει την υψηλή δόνηση του αριθμού του, άρα αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να τον καταλάβεις. Και αφού τον καταλάβεις, να αντιληφθείς γιατί αυτός ο άνθρωπος συνέχεια φεύγει. Γιατί συνέχεια μιλάει με κόσμο, γιατί είναι επικοινωνιακός. Είναι 3. Δεν θέλεις να είναι επικοινωνιακός γιατί ζηλεύεις. Δεν σου κάνει ένα 3, δεν σου κάνει ένα 5. Όμως σκέψου. Το 4 που δεν είναι επικοινωνιακός, που είναι πιο κλειστός, που είναι πιο μαζεμένος, σου κάνει. Δηλαδή, η μία ποιότητα είναι διαφορετική από την άλλη, αλλά είναι πολύ σημαντικό εμείς να δούμε τι μας κάνει και τι δεν μας κάνει. Και αν και μπορούν δύο ίδιοι αριθμοί να καταλάβουν ο ένας τον άλλον, όμως είναι και ένα καθρέφτισμα, αυτό που είπαμε πριν, ότι βλέπω τον άλλον, στον άλλον μάλλον, κάποια σκοτάδια ή βαθιά κομμάτια δικά μου, τα οποία αν δεν είμαι έτοιμος να τα αντιμετωπίσω, ενώ θα μπορούσε να είναι μια σχέση αδερφών ψυχών, μια πολύ δυνατή σχέση που μπορεί να δημιουργήσει, θα διαχωριστεί. Το βασικότερο είναι αρχικά να αντιληφθούμε το τι είδους σχέση έχω. Μπορεί να είναι μια οποιαδήποτε σχέση, μπορεί να είναι καρμική σχέση όπως αναφερθήκαμε στην αρχή, μπορεί να είναι μια σχέση καρμικού χρέους, μπορεί να είναι δίδυμη φλόγα ή αδελφή ψυχή. Να το αντιληφθούμε, να το παρατηρήσουμε για να μπορέσουμε να εξετάσουμε τη διάρκεια, την ποιότητα και οποιαδήποτε άλλα ερωτήματα μπορεί να προκύψουν μέσα από αυτό. Και ξέρεις κάτι άλλο, το οποίο έχει τύχει στις συνεδρίες συναριθμολογίας, είναι το να βλέπουμε ότι υπάρχει κάρμα, αλλά από τη μία πλευρά μόνο προς την άλλη. Και εκεί βλέπεις το ένα άτομο αναγκαστικά θέλοντας να επιλύσει το κάρμα και επειδή έχει κάνει λάθη στην προηγούμενη επαφή και σχέση και ζωή, έτσι που ήτανε, να προσπαθεί πολύ περισσότερο. Οπότε όταν αυτό το αναγνωρίσει και το δει σαν μοτίβο μέσα από το πλάνο τι συμβαίνει, τότε μπορεί να καταλάβει γιατί στη σχέση αυτή μόνο εγώ δίνω και ο άλλος ακόμα παραμένει αποστασιοποιημένος, δεν ικανοποιείται με τίποτα και εκεί να επιλέξω εάν θέλω να συνεχίσω να δίνω εν τέλει σε αυτή τη σχέση και να ξέρω ότι δεν θα πάρω γιατί χρωστάω σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί υπάρχει κάρμα, γιατί τον έχω βλάψει σε προηγούμενες ζωές, ή να επιλέξω πια να φύγω και να πάω σε κάτι άλλο το οποίο θα είναι πιο ισορροπημένο. Δεν μας πειράζει αν υπάρχει κάρμα μέσα σε μια σχέση, εννοείται ότι θα υπάρχει. Το ζήτημα είναι, υπάρχει ισορροπία στο κάρμα ή ο ένας έχει μεγαλύτερο κάρμα απέναντι στον άλλον και αυτό δημιουργεί και την ανισορροπία στη σχέση. Οπότε θα πρέπει αρχικά να καταλάβουμε και με ποιο τρόπο αγαπάει ο σύντροφός μου, το τι γίνεται και όλα τα γύρω-γύρω για να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα.
για όλα. Όλα δεν γίνεται να τα αναφέρουμε μέσα σε ένα βίντεο, το καταλαβαίνεις. Το θέμα είναι να σου δώσουμε μία απάντηση, αυτό που σε ενδιαφέρει πιο πολύ απ' όλα. Είναι για εσένα, είναι για κάποιον άλλον άνθρωπο, γιατί είναι το 8, σε νοιάζει τόσο πολύ να μάθεις για αυτόν τον αριθμό ή έχεις απορία για κάποιον άλλον? Θα σου δώσουμε μία απάντηση, αλλά μία. Μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, εάν και εφόσον το επιθυμείς κι εσύ. Για όλα. Το άθροισμα της χρονολογίας, μόνο της χρονολογίας ή και ολόκληρης της ημερομηνίας? Ημέρα, μήνα, έτος. Αν τα προσθέσεις σου βγάζουν 8. Το 8 λοιπόν είναι ο προσωπικός σου αριθμός. Επειδή λέει το άθροισμα της χρονολογίας γέννησης. Γι' αυτό λέω, είναι αν έχεις γεννηθεί ας πούμε το 1982 εννοείς αυτό ή εννοείς ολόκληρο τον αριθμό ζωής? Να το διευκρινίσουμε λιγάκι για να ξέρουμε περί τίνος πρόκειται, γιατί μιλάμε. Όπως και να έχει, είναι ολόκληρο. Ωραία, ναι. Οπότε για αριθμό ζωής μιλάμε. Μέρα, μήνα, έτος. Τέλεια. Οπότε είναι ο προσωπικός σου αριθμός. Είναι τελείως διαφορετική η απάντηση από αυτό που αναφερθήκαμε πριν από λίγο. Τελείως, αλλά ναι, μιλώντας για ερωτικό, πάμε λίγο σε διαφορετική απάντηση σε σχέση με το στη ζωή μου πώς είμαι όταν είμαι 8. Ναι, στη ζωή μου λειτουργώ τελείως διαφορετικά. Το 8 γενικότερα σαν δρόμο ζωής δείχνει και τον αριθμό της υλοποίησης. Μπορώ να φέρω ό,τι το πνεύμα και το σώμα. Είναι ο αριθμός του άπειρου αν το κηρύσεις στο πλάι. Οπότε μπορείς να υλοποιήσεις καταστάσεις. Συνήθως το 8 έχει να κάνει κυρίως με το επαγγελματικό κομμάτι. Είναι άνθρωπος του επαγγελματικού ή έχει θέματα με γραφειοκρατία. Μαθαίνει να κατέχει και να διαχειρίζεται την ύλη το 8. Οπότε πρέπει να μάθει να διαχειρίζεται την ύλη. Ύλη τι σημαίνει? Χρήμα, φήμη, σεξ, εξουσία, επάγγελμα. Όλα αυτά είναι κομμάτια της ύλης και αυτά έρχεται να μάθει και να διαχειρίζεται. Και αν μου επιτρέπεις να προσθέσω και κάτι για το 8, το 8 κάνει αρκετές αλλαγές στη ζωή του, γιατί δεν ξέρει εάν στο κάθε ένα κομμάτι που είναι, αν είναι το ιδανικό. Δηλαδή, πάντα λέει, μήπως όμως χρειάζεται και κάτι ακόμα για να είναι καλύτερο. Δηλαδή, ακόμα παίρνω ένα πτυχίο και λέω, μήπως να κάνω και αυτή την εξειδίκευση ακόμα για να πάω κάπου παραπάνω. Και μήπως χρειάζομαι και εκείνο, γιατί είναι καλύτερο να το έχω. Οπότε, κάνει αλλαγές. Ψάχνει και την επαγγελματική του κατεύθυνση αρκετά. Τον διακατέχει και μια μεγάλη ανασφάλεια το 8. Σαν 8 ψάχνει συνεχώς μια επιβεβαίωση. Χριστίνα, ναι. Μέρα, μήνα, έτος γέννησης για να βγάλουμε τον αριθμό ζωής. Ναι. Σε αυτό έχουμε αναφερθεί και σε προηγούμενα βίντεο και στο προηγούμενο live το οποίο κάναμε, το οποίο θα το βρείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Όπως και κάθε ένα live που ανεβάζουμε θα το βρίσκετε πλέον στο κανάλι μας. Το οποίο κανάλι μας είναι... Είναι Παπάκι Μάνος Αρτέμιδα. Είναι στο YouTube. Εκεί έχουμε ανεβάσει και το live από το προηγούμενο βίντεο που μιλήσαμε και για τους αριθμούς ζωής. Και το live αυτό επίσης θα το ανεβάσουμε εκεί ώστε να μπορείτε να πάτε και να το ακούσετε ξανά, γιατί μπορεί κάποια πληροφορία να σας ξέφυγε, να μπήκατε λίγο πιο μετά, να μην ακούσατε. Αγγελική, αν μου επιτρέπεις, αγαπημένο ζώδιο εγώ καιρός, θέλω να σου πω όμως ότι... Εγώ καιρός είμαι, οπότε δεν θα πω κάτι. Και εμένα ο αστρολογικός μου χάρτης είναι full στον εγώ καιρό και στον Παρθένο γενικότερα. Οκ. Να είσαι καλά. Άλλο κομμάτι η αριθμολογία, άλλο κομμάτι η αστρολογία. Μπορούμε να εξετάσουμε κοινά σημεία, αλλά αναφερόμαστε σε δύο διαφορετικά κομμάτια. Οπότε ναι, ο εγώ καιρός είναι κάτι διαφορετικό από τον αριθμό, από το δρόμο ζωής του 8. Και τα δύο αυτογνωσιακά όμως. Και τα δύο αυτογνωσιακά. Και τα δύο δίνουν πληροφορίες διαφορετικές ή και ίδιες, αλλά αλλιώς διαβάζεις το ένα κομμάτι, αλλιώς διαβάζεις το άλλο κομμάτι. Κρυός με οροσκόπο Ταύρο. Εκρηκτικός συνδυασμός. Φωτιά με γη μαζί. Φωτιά με γη, παρορμητικότητα με σταθερότητα μαζί, οπότε... Και πρόσεξε αν... Είναι λίγο σύγκρουση. Ναι. Έτσι, και αν είναι και ένα... Να είσαι καλά.
Και αν είναι ένα και κρυός ταυτόχρονα, μιλάμε για ένα πολύ εκρηκτικό χαρακτήρα, όπου μπορεί να κατηγορεί και να βασανίζει τον ίδιο του τον εαυτό. Δηλαδή, ο αριθμός 1 σε σύγκριση με το κρυάρι που είσαι, δημιουργεί μια τεράστια αναστάτωση και ανασφάλεια μέσα στον εσωτερικό σου κόσμο. Ξεχνάμε ότι και το 1 έχει την τάση να κοιτάει το παρελθόν για να δει τι πήγε λάθος. Και κοιτάει πάρα πολύ το εγώ του, δηλαδή με την άποψη σαν αρνητική δόνηση. Αυτό δεν σημαίνει ότι σε χαρακτηρίζει εσένα προσωπικά. Θέλω να είμαι εγώ καλά, θέλω εγώ να αγαπηθώ, θέλω εγώ να πάρω, θέλω ο σύντροφός μου να είναι έτσι. Ακόμα και αν έχεις όλα τα καλά του κόσμου, αν δεν είναι αυτό το οποίο ζητάς, δεν σε ικανοποιεί. Είναι μια πολύ αρνητική δόνηση του αριθμού 1. Κάναμε μια αναφορά και σε αυτό. Η αρνητική του δόνηση, γιατί δεν είναι μόνο αρνητικές δονήσεις, ο κάθε αριθμός, έτσι. Μάνο, Κρυός με οροσκόπο Ζυγό και δρόμο ζωής 6. Πες μας ανάλυση. Οκ. Είναι στο Μάνο, γιατί ήταν η ερώτηση για το Μάνο. Ωραία. Αρχικά θα αναφερθώ στο Ζυγό. Ο Ζυγός, είναι οροσκόπο Ζυγός, γι' αυτό έτσι. Πέρα από αυτό, είναι και ο μήνας του άλλωστε, τα ζυγίζει. Είναι πολύ διπλωμάτης, είναι όμως ήρεμος και δίκαιος και πάρα πολλές φορές ξεπερνάει ακόμα και την αυτοπεποίθηση του λέοντα. Είναι σε τέτοιο σημείο όπου νιώθει και λίγο καμάλι για τον εαυτό του και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να δεχτεί εύκολα την ανασφάλειά του. Για να κοιτάει και αρμονία, έτσι. Εννοείται. Θέλει αρμονία, θέλει ηρεμία, θέλει... Γι' αυτό και διπλωμάτης. Ο δρόμος ζωής 6, λοιπόν. Σε συνδυασμό όμως θέλω να μας πεις. Κρυός με οροσκόπο Ζυγό και δρόμο ζωής 6. Το κρυό με το οροσκόπο Ζυγό, όπως βλέπεις, το προσπερνάω. Δεν το αναφέρω, αλλά δεν με αφήνεις να γιάσω. Γενικότερα φουντώνεις και ξεφουντώνεις. Δηλαδή τώρα, αν εσύ κάτι θέλει να σε ενοχλήσει, θα σε ενοχλήσει γιατί εσύ το επέτρεψες. Δεν πάει να καίγεται έξω το σύμπαν. Χαμπάρι. Αν όμως εσένα θέλεις να σε ενοχλήσει, θα σε ενοχλήσει και με το παραπάνω. Τώρα, το ότι είσαι 6, υπάρχει και μια μερική ολοκλήρωση. Τα κάνω και δεν τα κάνω κιόλας. Το υπερβολές το προσπερνάω. Θέλουμε και λίγο έτσι να ασχολούμαστε με αυτά που εμείς θέλουμε να ασχοληθούμε. Γιατί είμαι κρυός, με οροσκόπο Ζυγό και έχω δρόμο ζωής 6. Γελάς κιόλας, μάλιστα. Αριθμός 9 με Λέων και εγώ καιρό. Θα μιλήσεις για τον εγώ καιρό? Να μιλήσω για το Λέων? Έχουμε εδώ πέρα τώρα σύνδεση Λέων με εγώ καιρό. Οπότε βλέπεις και δύο πτυχές του εαυτού σου, τον ήλιο σου με τον οροσκόπο σου, πώς λειτουργούν. Για τον εγώ καιρό, εγώ θα πω, επειδή είναι και ο οροσκόπος έχει να κάνει με την εικόνα μας προς τα έξω, οπότε θα σε αφήσω να μιλήσεις μετά για το Λέοντα. Ως οροσκόπος, λοιπόν, είναι η εικόνα σου προς τα έξω. Η εικόνα σου, λοιπόν, προς τα έξω θέλεις να είναι σοβαρή, να είναι μετρημένη. Υπάρχει φιλοδοξία στο ότι εάν καταφέρω και κάνω κάτι, ότι θα είμαι πιο πολύ εντάξει με τον εαυτό μου. Εμφανίζεις μια πιο ψυχρή συμπεριφορά, γιατί ο εγώ καιρός εμφανίζει αυτή την εικόνα αρχικά πριν εκδηλώσει τον εαυτό του. Άρα μπορεί να φαίνεσαι μέχρι και αρνητικός άνθρωπος, χωρίς να είσαι πραγματικά. Απλά είναι η πρώτη εικόνα μέχρι να εξερευνήσεις το έδαφος, να δεις ότι όντως μπορείς να ανοιχτείς και να εμπιστευτείς, αλλά θέλεις το χρόνο σου και μετά να ανοίξεις και να ξεκλειδώσεις το πεδίο σου για να φανεί το συναίσθημα. Μην ξεχνάμε ότι ο εγώ καιρός είναι ένα διπλό συμβολικά ζώο, δηλαδή από τη μέση και πάνω είναι ένα κατσίκι, ένα κρυάρι ας πούμε, και από τη μέση και κάτω είναι ψάρι. Άρα αυτό σημαίνει ότι το πρώτο του κομμάτι που βλέπεις είναι το ανεξάρτητο, αυτό που θα ανέβει τα βουνά, δεν θέλει να λειτουργεί, είναι το άγριο, δεν θέλει να λειτουργεί μέσα στο πλήθος, μπορεί να ανέβει το βουνό, να καταφέρει τα πάντα, αλλά κάτω από αυτό υπάρχει μια πιο ευγενική φύση, πιο ευαίσθητη φύση, η οποία είναι αρκετά δύσκολη να τη δεις αν δεν μείνεις. Αν μείνεις θα την δεις, αν δεν μείνεις δεν θα τη δεις. Εκεί βέβαια, επειδή όλα αυτά που ανέφερες είναι και κομμάτια και στοιχεία του Λέοντα, γενικότερα αν κρίνω από το δικό μου ζώδιο, είμαι Λέων, είμαστε λίγο πιο επιφανειακοί, αυτό δείχνουμε στους άλλους ότι είμαστε δυναμικοί, αλλά από μέσα είμαστε μωρά παιδιά, μικρά γατάκια,
τα οποία το μόνο που ξέρουμε καλά είναι να βρυχόμαστε. Εγώ ποτέ, εγώ έτσι, εγώ εκεί, μέχρι εδώ. Αλλά από μέσα μας είμαστε πάρα πολύ ευαίσθητοι. Οπότε από ένα σημείο και μετά, το οποίο θα σε χαρακτηρίζει ο οροσκόπος σου, νομίζω ότι θα βγάλεις περισσότερο στην επιφάνεια το συναισθηματικό σου κόσμο και λιγότερο τις άμυνές σου. Τώρα, κάτι άλλο πάνω σε αυτό, δεν θυμάμαι και τον αριθμό το οποίο είπε. Ναι. Είπε 9, θυμάμαι καλά. Χρυσά, θα σου πω κάτι πάνω σε αυτό και θα συνεχίσω με τη Χριστίνα, συγγνώμη. Το ενοχικό κομμάτι είναι χαρακτηριστικό του αριθμού 1, όπου υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που μπορούμε να το δουλέψουμε αυτό. Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα, κύριε. Μπορείς να το δουλέψεις αυτό, εννοείται υπάρχουν διάφοροι τρόποι, υπάρχουν διάφορες εναλλακτικές θεραπείες ή μέσω της αριθμολογίας που μπορείς να τα δουλέψεις. Δεν θα επεκταθούμε όμως τώρα σε αυτό για να μπορέσω να απαντήσω και στα υπόλοιπα. Έχω αφήσει τη Χριστίνα στη μέση και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Το 9, ο αριθμός της ολοκλήρωσης που κοιτάει τα πάντα. Προτεραιότητά του λοιπόν, Χριστίνα, είσαι και συναισθηματικός σαν άνθρωπος, βάζεις και την οικογένεια πάνω απ' όλα, έχεις στοιχεία της γης, είσαι πιο σταθερή, έχεις και τη φλόγα σου μέσα όπου θέλεις να κάνεις πράγματα, θέλεις να δώσεις, θέλεις να προσφέρεις. Είσαι και το 9 που ολοκληρώνεται και προτεραιότητά μου είναι όλοι οι άλλοι. Έχεις υψηλό συναισθηματικό κόσμο. Εδώ θα σου δώσω μία συμβουλή. Μετρίασε, μην αλλάξεις, μετρίασε όμως τις προτεραιότητές σου, γιατί αν δεν δυναμώσεις το εγώ, δεν θα μπορέσει να υπάρξει το υγιές εμείς. Αν θες να πας παρακάτω στην προσωπική σου ζωή ή στη συνεργασία ή στο να μην νιώθεις ότι σε πατάνε, δυνάμωσε λίγο το εγώ, και μετά θα πάμε σε ένα υγιές εμείς. Πρώτα εγώ να είμαι καλά και μετά όλοι οι άλλοι. Πολλές φορές όμως, ακριβώς επειδή αρχίζουν και πιέζονται τα εννιάρια, μπορεί να φτάσουν στην άλλη άκρη του εγώ, οπότε και αυτό θέλει προσοχή. Αλλά πάντα για να φτάσουμε από το ένα, το κομμάτι της απόλυτης προσφοράς, μέχρι το κομμάτι της ισορροπίας ανάμεσα στο εγώ και στο εμείς, εγώ και οι άλλοι μάλλον, θα περάσουμε και από το κομμάτι του εγώ. Οπότε θα έρθουμε και θα πάμε και στη μία άκρη και στην άλλη, μέχρι να βρούμε την ισορροπία στη μέση. Οπότε δεν είναι ανησυχητικό από το οι άλλοι να φτάσουμε στο εγώ, αρκεί να μην μείνουμε εκεί και να προχωρήσει προς την ισορροπία. Και θα το κλείσω λέγοντας το πιο γνωστό παράδειγμα που λέω σε όλες τις ατομικές συνεδρίες τις οποίες κάνω. Έχουμε εδώ πολλούς με συνδυασμό ήλιος με οροσκόπο εγώ καιρός με Λέων. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αναφερθήκαμε σε ό,τι είπαμε για τη Χριστίνα Αθηνά ισχύει και για σένα, είναι ακριβώς το ίδιο ζώδιο με οροσκόπο Λέων. Και ανάγκη για αλλαγές και ξέρεις, επειδή υπάρχει η σταθερότητα από το Λέοντα εδώ πέρα, στον αριθμό 5, που το εκφράζεται, έρχεται και σε μια μικρή σύγκρουση η ελευθερία που θέλει να βιώσει το 5 και τις αλλαγές που θέλει να βιώνει σε σχέση με την σταθερότητα που θέλει να έχει και ο Λέων, αλλά και ο εγώ καιρός. Να ολοκληρώσω αυτό που άφησα στη μέση, συγγνώμη. Το πιο γνωστό παράδειγμα το οποίο δίνω σε όλες τις ατομικές συνεδρίες, όπως έλεγα πριν, είναι όταν βρίσκεσαι μέσα σε ένα αεροπλάνο και χάνεται το οξυγόνο, είσαι εσύ και γύρω σου έχεις πολλά παιδιά. Για να σώσεις όσο το δυνατόν περισσότερα παιδιά, η μάσκα που θα βάλεις θα είναι πρώτα στον εαυτό σου. Μόνο έτσι θα σώσεις περισσότερα παιδιά. Αν βάλεις το παιδάκι που κάθεται δίπλα σου, μπορεί να σώσεις 1, το πολύ 2. Μέχρι εκεί. Οπότε, και αν προλάβεις. Οπότε είναι πολύ σημαντικό ένα υγιές, δυνατό εγώ για να πάμε στο εμείς. Το λένε και στα αεροπλάνα, όταν ταξιδεύεις. Πρώτα θα βάλεις μάσκα στον εαυτό σου και μετά στους άλλους, ακόμα και αν είναι το ίδιο στο παιδί. Γιατί αν δεν είσαι εσύ καλά, δεν μπορεί να είναι κανένας άλλος γύρω σου. Δεν μπορείς να βοηθήσεις κανέναν άλλον. Όλοι οι αριθμοί έχουν τα θετικά και τα αρνητικά. Όπως όλοι οι άνθρωποι έχουμε και θετικό και αρνητικό, φως και σκοτάδι. Όλα είναι δικά μας. Σίγουρα. Απλά θα πρέπει να τα αγαπήσουμε, να τα αγκαλιάσουμε, να τα αναγνωρίσουμε πρώτα απ' όλα για να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω. Και να πούμε και ότι δεν σημαίνει ότι κάποιος αριθμός είναι καλύτερος από κάποιον άλλον, ούτε ότι κάποιος αριθμός είναι ανώτερος από κάποιον άλλον.
Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι το 8, το 9 επειδή βρίσκονται πιο ψηλά, ότι είναι ανώτεροι από το 1 ή από το 2. Είναι διαφορετικό το μάθημα. Αριθμό ζωής 5. Μαθαίνω να βάζω όρια, αλλιώς τα όρια μου παραβιάζονται. Τι έχει να μάθει το 5, να μάθει να λέει όχι. Αυτό σημαίνει το όριο για το 5. Επίσης είναι και πολλές οι αλλαγές όπου επιθυμεί να κάνει. Η ελευθερία σου δηλαδή, ναι, ακριβώς. Η ελευθερία σου να μην είναι σε κομμάτι που πάβει να υπάρχει και η σταθερότητα ή η δομή στη ζωή σου. Μπορείς δηλαδή να διατηρήσεις μια ισορροπία ανάμεσα στη σταθερότητα αλλά και την ελευθερία. Άρα, ναι, να κάνω αλλαγές, αλλά όχι να αλλάζω το ένα σπίτι μετά το άλλο, να αλλάζω την εικόνα μου κάθε εβδομάδα. Να υπάρχει λοιπόν ένα όριο. Επίσης, επειδή είναι ανοιχτά τα 5, στην ενέργειά τους έλκουν και ανθρώπους οι οποίοι θα προσπαθήσουν να μπουν στο πεδίο τους, άρα και να τους δημιουργήσουν παραβιάσεις, να τους καταναλώνουν ακόμα και το χρόνο τους. Αυτό θα έλεγα, επειδή αναφέρθηκε και σε ζώδιο με οροσκόπο και επειδή είναι και τα δύο πολύ εκρηκτικά και έχει και πολύ δυναμικό δρόμο ζωής, το 5, θα πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ τα όρια και την παραβίαση που κάνεις, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και σαν χαρακτήρας να μην είσαι πολύ εκρηκτικός και θα πρέπει πολλές φορές να μην επιμένεις όταν κάποιος δεν θέλει, να μην θέλεις να λειτουργούν τα πράγματα με συγκεκριμένο μοτίβο όταν ο άλλος έχει ανάγκη από χώρο, και αν κάπου ακούς σιωπή, δέξου τη και μην περιμένεις να ακούσεις λέξεις. Είναι το κομμάτι το οποίο θα πρέπει να δουλευτεί πιο πολύ από όλα. Εγώ, καιρός με Λέων και δρόμο ζωής 5, νομίζω ότι μιλάμε για πάρα πολύ έντονη προσωπικότητα. Να προσθέσω, τα 5 είναι ευφυή άτομα. Το ένα δηλαδή είναι αυτό, γιατί χρειάζεται να το πούμε και αυτό, όπως επίσης και έχουν μαγνητικό και έλξη. Έχουν ανάγκη τα πεντάρια να φλερτάρουν, να μαγνητίζουν τους άλλους και φυσικά κατάλληλα επαγγέλματα είναι όσα δεν εγκλωβίζουν μέσα σε ένα γραφείο. Ενώ το 4 πάρ' το βάλ' το σε ένα γραφείο θα δουλέψει, το 5 θέλει εξωτερική κατάσταση. Και επίσης τα 5 συνήθως συνδέονται και κάνουν και διεθνείς σχέσεις. Δηλαδή, είτε θα κάνουμε σχέσεις εξ αποστάσεως, είτε σχέσεις μέσα από διαδίκτυο, είτε θα έρχονται σε επαφή με ξένο κόσμο, είτε θα κάνουν πολλά ταξίδια. Αλλά είναι και αυτό μέσα στο πλαίσιο. Αν θέλουμε να δούμε κάτι διεθνές, μιλάμε για το 5. Γενικότερα, σήμερα μιλήσαμε για όσους έχουν έρθει τώρα, για το πώς μπορούμε να ανακαλύψουμε το τι είδους σχέση είναι ο ερωτικός μας σύντροφος, αν υπάρχει κάποιο καρμικό χρέος, αν είναι καρμική σχέση, αν είναι δίδυμη φλόγα ή αδελφή ψυχή. Αναλύσαμε και τους αριθμούς. Μπορείτε να μας στέλνετε και ερωτήματα, είτε στα σχόλια κάτω από τα βίντεο που ανεβάζουμε, είτε σε μένα είτε στο Μάνο. Μπορείτε να μας στέλνετε και προσωπικά μηνύματα, εάν θέλετε κάτι να αναλύσουμε σε ένα επόμενο live. Εμείς βλέπουμε τα ερωτήματα αυτά και τα παίρνουμε για να δημιουργήσουμε το live και να σας απαντήσουμε. Γιατί κάποιος ρωτάει, αλλά και κάποιοι άλλοι διστάζουν να ρωτήσουν, αλλά έχουν επίσης την ίδια πορεία. Οπότε θέλουμε να απαντάμε καλύτερα σε ένα live μέσα. Και εννοείται πως μπορούμε να κάνουμε και προσωπικές συνεδρίες για να αναλύσουμε και να ασχοληθούμε εξειδικευμένα σε πράγματα τα οποία σας απασχολούν. Είτε αυτό έχει να κάνει με αριθμολογικό πλάνο, είτε αυτό έχει να κάνει με μια αναδρομή, είτε έχει να κάνει με κάποια άλλη εναλλακτική θεραπεία. Είτε θέλω να μάθω τον εαυτό μου, είτε θέλω να μάθω τη σχέση μου με τον σύντροφό μου, είτε θέλω να μάθω τη σχέση μου με ένα άλλο άτομο, είτε όσον αφορά τον εαυτό μου στα επαγγελματικά ή σε οποιοδήποτε κομμάτι της ζωής μου. Γιατί την αριθμολογία μπορούμε να την αξιοποιήσουμε σε όλους τους τομείς της ζωής μας και να πάρουμε την πληροφορία η οποία δύναται να μας δοθεί εκείνη τη στιγμή, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι έχουμε έρθει να κάνουμε, γιατί βιώνουμε κάποιες καταστάσεις στη ζωή μας, γιατί μπλοκάρουμε, εάν αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, χρειάζεται να κάνω μια αλλαγή, εάν είναι να φύγω από ένα μέρος και να πάω σε ένα άλλο, γιατί λαμβάνω αυτές τις προκλήσεις στη ζωή μου, ποιο μάθημα έχω έρθει να πάρω, και αυτό να μας βοηθήσει να εξελιχθούμε και να πάμε λίγο παραπάνω. Μην ξεχνάμε ότι αυτή η περίοδος είναι αρκετά σημαντική, αλλά και ευκαιρία, θα έλεγα,
για όλους μας, επειδή κλείνει ένας μεγάλος συμπαντικός κύκλος, το έχουμε ξαναπεί αυτό σε live, το 9, έτος 9 στο οποίο βρισκόμαστε, αλλά ανεξάρτητα αν είμαστε ο καθένας μας σε ένα διαφορετικό προσωπικό έτος, κάτι πάλι κλείνουμε, κάτι δουλεύουμε. Ο καθένας σε διαφορετικό επίπεδο σύμφωνα με τους προσωπικούς του αριθμούς. Άρα τι δουλεύω, τι είναι να κλείσω, γιατί βλέπουμε ότι τα πράγματα οδηγούν προς τα εκεί, στο να έρχονται να ξεκαθαρίζουν σχέσεις και είτε να αλλάζουν μορφή αυτές οι σχέσεις, είτε να κλείνουν και να φεύγουν. Άρα πότε πρέπει να αφήσω κάτι πίσω ή απλά να το φτιάξω, να το θεραπεύσω, ώστε να πάω ένα βήμα μπροστά. Μας πρόχνει η περίοδος αυτή προς την εξέλιξη. Ή θα αλλάξεις τώρα, ή θα ζοριστείς αργότερα. Επίσης, επειδή αναφερθήκαμε και σε προσωπικούς αριθμούς, υπάρχουν και οι συλλογικοί αριθμοί, όπου και αυτούς πρέπει να εξετάσουμε, να δούμε και πώς μας επηρεάζουν εμάς προσωπικά οι συλλογικοί αριθμοί. Είναι, όπως λέμε, έχει πανσέλινο. Πού μας επηρεάζει η πανσέλινο? Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς λειτουργούν και οι συλλογικοί αριθμοί, οι συμπαντικοί αριθμοί, διαβάζονται και ερμηνεύονται τόσο ατομικά όσο και συλλογικά και εννοείται πως όλα έχουν την ίδια επιρροή πάνω μας. Οπότε μπορούμε να τα εξετάσουμε από όλες τις πλευρές και να βγάλουμε ακόμα πιο στοχευμένες απαντήσεις ή να μπούμε σε ένα πιο ξεκάθαρο δρόμο αυτογνωσίας. Το κάτω-κάτω, ένας κύκλος κλείνει συλλογικά. Εσύ τι κλείνεις αυτή τη στιγμή μαζί με το συλλογικό, πώς επηρεάζεσαι? Αυτό ακριβώς που ο Μάνος με πανσέλινο δεν σημαίνει ότι όλοι επηρεαζόμαστε το ίδιο, σε διαφορετικό επίπεδο. Το ίδιο ισχύει και στο συλλογικό έτος που κλείνει. Εσύ τι κλείνεις, ποια κομμάτια κλείνεις? Και όπως επίσης και σε ένα άλλο κομμάτι το οποίο είχαμε αναφερθεί, αξίζει να το αναφέρουμε και εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό, με ποιον αριθμό υλοποιείς. Υπάρχει και σχετικό βίντεο στο προφίλ της Μοσκούλας, της Αρτέμιδας, Numerology, όπου μπορείτε να το δείτε αυτό, να αναρωτηθείτε ή την κρυσταλλινή πύλη, σε ποιο έτος βρίσκεσαι και πού υλοποιείς, τι πρέπει να ξανακάνεις, τι πρέπει να ξαναγράψεις. Αν είσαι σε αφύπνιση, σε φάση αφύπνισης. Ήταν αρκετά και όλες οι πληροφορίες που δώσαμε σήμερα μέσω των αριθμών. Απαντήσαμε σε όλους τους αριθμούς, αναλύσαμε όλους τους αριθμούς, με ποιο τρόπο, τι πρέπει να κάνεις για να τραβήξεις, να συνδεθείς ερωτικά με τους αριθμούς, τι χρειάζεται ο κάθε ένας και τι αποτέλεσμα έχει ο κάθε αριθμός απέναντί σου και το τι είδους σχέση έχεις, αν είναι καρμική υποχρέωση, καρμικό χρέος, δίδυμη φλόγα ή αδελφές ψυχές, που κυρίως οι αδελφές ψυχές είναι πιο πολύ στο συγγενικό κομμάτι, αλλά όχι μόνο αυτό. Ναι, μπορεί να είναι το παιδί μας, μπορεί να είναι η μητέρα μας αδελφή ψυχή, μπορεί να είναι φίλη μας. Δεν έχουμε μόνο μία αδελφή ψυχή, έχουμε πολλές. Έχουμε αρκετές. Ενώ δίδυμη φλόγα συνήθως είναι μία. Μία και κουβαλάμε και ξανακουβαλάμε και ξανακουβαλάμε μέχρι να φτάσουμε στην άρτια ποιότητα ή στο τέλος πλέον μιας κατάστασης. Όταν επιλύσουν, τελείωσε, φεύγουν. Είναι μια τέτοια ευκαιρία. Σιγά θα κλείσουμε νομίζω. Ναι, ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Σας ευχαριστούμε όλους για τη συμμετοχή σας. Καλό βράδυ ευχόμαστε και αναμένουμε και τα μηνύματά σας για οποιοδήποτε ερώτημα υπάρχει. Μπορείτε να μας κάνετε follow για να βλέπετε πότε έχουμε live και να βλέπετε τις ανακοινώσεις μας. Επίσης, να υπενθυμίσουμε ότι τέλος του μήνα θα κληρώσουμε ένα άτομο από το προφίλ μου και ένα από το προφίλ της Μοσκούλας για μια δωρεάν συνεδρία, ύστερα αποκλείωση η οποία θα γίνει. Ωστόσο, κάντε like και στο δικό μου προφίλ Μάνος Γοήτης και στο Artemida.numerology. Ωραία. Και από εκεί και πέρα θα ενημερώνεστε τα βήματα και τις δράσεις που πρέπει να κάνετε για να κληρωθείτε κι εσείς για μια δωρεάν συνεδρία, είτε μαζί μου είτε με τη Μοσκούλα Αρτέμιδα.